Πω. Να βάλω τουρμπο. Βίντεο βάλω. Ρε μαλάκα. Γαμώ τον αντιχριστό τώρα, κάτσε. Πάμε. Έλα ρε. Έλα. Έλα. Πόσα έχει? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 χιλιάδες. Πάμε, έλα, πάμε. Δεκαεφτά. Θα βγάλω το παγούρι, είναι και τσίγκινο. Εντάξει, ήρεμα ήταν, ευτυχώς. Εδώ μας άρχισε να κυνηγήσει, στην αυτή ήταν η φορά. Τι εδώ τι να κάνεις μια τρέλα. Ναι, η βρωμιάρα. Πόσα ήταν? 17. Και αυτό ήταν μπροστά 18.